Γεννήθηκα Βόλο, μεγάλο στα Αθήνα, στα περίπατα του Πειραιά. Νίκαια, Κορυδαλό, παλιά Κοκκινιά. Δούλευα χρόνια στο Σκελερίδη. Έχω περάσει και από άλλους μαστόρους. Βασικά το 80% της δουλειάς το έχω μάθει μόνος μου. Από εμπειρίες, έτσι, επειδή ξεκίνησα από πολύ μικρή ηλικία. Φαντάζομαι ότι είμαι τώρα 56 χρονών και έχω ξεκινήσει αυτή τη δουλειά από τα 14, όχι επαγγελματικά, αλλά γενικότερα, ας πούμε, πήγαινα σε μαστόρους, ρωτούσα, μου λέγανε. Γενικά γεννήθηκα σε μια γειτονιά, όχι γεννήθηκα, μεγάλωσα σε μια γειτονιά στο Γάλλο, απέναντι από μια ταβερνούλα, η οποία τότε μαζευόντουσαν πολλοί μπουρδοξίδες, τρίχορδιος επί το πλήστον. Και μου κόλλησε αυτή η αρρώστια της οργανοποιίας, γιατί αγάπησα το όργανο βασικά. Και μετέπειτα έτυχε να το κάνω και επάγγελμα, ας πούμε, και συνεχίζω μέχρι τώρα και βλέπουμε. Ξεκίνησα πρώτα απ' όλα με ένα μπαγλαμαδάκι κατασκευής δικής μου και το σχέδιο και τα σχέδια βασικά έγινε τελείως έτσι με το μάτι που λέμε. Απλά ήθελα να δω αν μπορώ να ξεκινήσω. Βασικά έχουμε εξειδίκευση στο σκαυτό όργανο, το παραδοσιακό, όχι ότι δεν φτιάχνουμε με δόγιες όργανα, φτιάχνουμε, αλλά ο χώρος πλέον μας έχει μάθει μόνο για το παραδοσιακό, το οποίο δεν δουλεύουμε καθόλου παντογράφο, είναι στα χέρια, μόνο στα χέρια σκαμμένα τα όργανα όλα. Και μετέπειτα ξεκίνησα τα τζουραδάκια, τζουραβαγλαμάδες, διάφορα όργανα, πάντα σκαυτά. Κάνουμε και μπουζούκια, τρίχορδα, τετράχορδα, τζουράδες, τρίχορδους, τετράχορδους, μισομπούσουκα. Και προχωράμε, φτιάχνουμε διάφορα οργανάκια, διάφορα μοντέλα. Από μοντέλα, εντάξει, εκατοντάδες πολλά, ας πούμε. Δουλεύοντας, ασχολούμουν αεραστεχνικά, έφτιαχνα οργανάκια. Κάποια στιγμή, επειδή πήγαινα και έπαιρνα κανένα κλειδί, καμιά χορδί, κανένα έτσι, ό,τι, μου είπα να συνεργαστούμε και να πάω στο μαγαζί για δουλειά, ας πούμε. Και έτσι ξεκινήσαμε και δουλεύαμε και με τον Στέλιο κοντά, ας πούμε. Τόσο χωρίς τώρα, τέλος πάντων, τον άνθρωπο, έχει πεθάνει. Είναι και αυτός από τους πιο παλιούς στον Πειραιά, ήταν μάλλον. Και εντάξει, με έχουν βοηθήσει πάρα πολλά μαθόρια. Μου έχουν δείξει πράγματα, δηλαδή μου έχουν ευκολύνει την κατασκευή περισσότερο, γιατί είναι διαφορετικά να ξεκινήσεις και να το μάθεις μόνος σου ένα όργανο στην κατασκευή και διαφορετικά να σου δείξει, ας πούμε, κάποιος άλλος μάστορας όπως ο Τσακυριάν, ας πούμε, ο κύριος Άραμ στο Πειραιά πάλι, πώς καμπακώνεις πιο εύκολα ένα όργανο. Πώς μπορείς να μετρήσεις, να βρεις, ας πούμε, τους όγκους του οργάνου, να κάνεις τη διαίρεση του σκάφους και όλα αυτά, ας πούμε, σε αυτός, που είναι τεχνικά και μαθηματικά πράγματα, ας πούμε. Εντάξει, βασικά η οργανοποία για μένα είναι μια τρέλα. Το βιοποριστικό το αφήνουμε στην άκρη γιατί με την οργανοποία πλέον δεν κάνεις φράγκα δουλεύοντας με τα χέρια. Βασικά να το προσέχεις σαν τα μάτια του και σαν τον εαυτό του, γιατί ένα μουσικό όργανο είναι πάντα ζωντανό. Τουλάχιστον μιλάω για τα δικά μου τα όργανα, ενώ δηλαδή τα ξύλινα πάντα, γιατί τα ατομικά δικά μου. Και επειδή το ξύλο είναι ζωντανός οργανισμός μέχρι να πεθάνει σαν τον άνθρωπο, θέλει φροντίδα όπως ένας άνθρωπος. Δηλαδή προσέχουμε το κρύο, την υγρασία, τη ζέστη. Δεν μπορούμε να πάρουμε δηλαδή ένα οργανάκι, ένα μπαγλαμάκι, ένα μπουζί και ένα τζολάκι και να το πετάξουμε στην εταζέρα και να πάμε ταξίδι δύο ώρες και να το χτυπάει ήλιος, γιατί θα γίνει σαν γαλλικό 8. Έτσι δεν θα φταίει ο μάστορας, βέβαια, θα φταίμε εμείς. Και θα το βάλουμε μετά ένα κατάρτι πάνω από λαμπάνε και να πάει στο Πειραιά στη Βόλτα, κατάλαβες. Το ρεμπέτικο είναι πλέον κλασικό πράγμα. Τους αρέσει πάρα πολύ. Ασχολούνται, αγοράζουν οργανάκια. Το μόνο που με στεναχωρεί εμένα προσωπικά σαν μάστορα
είναι πλέον ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον στην κατασκευή. Τουλάχιστον εδώ που ζω τα τελευταία 18 χρόνια του Βόλου. Στην Αθήνα δεν ξέρω πώς είναι τα πράγματα. Αλλά εδώ δεν υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να έρθει ένα παιδί να μάθει τη δουλειά σου. Γιατί εντάξει, είναι και λίγο δύσκολη η δουλειά δικιά μας. Δύσκολη λέγοντας, ας πούμε, είναι χειρονακτική, εντάξει. Αλλά αν δεν είσαι τρελός, όργανο δεν κατασκευάζεις. Είναι δηλαδή, πρέπει να το έχεις μέσα μεράκι, ρε παιδί μου. Δεν είναι δηλαδή μόνο δουλειά βιοποριστικά. Γιατί αν εγώ το έκανα μόνο βιοποριστικά, θα πρέπει να το έχω κλείσει, ας πούμε. Δεν κονομάζει δηλαδή για να πεις ότι θα κάνω περιουσία με τα χέρια, έτσι. Αυτό είναι όλο. Είναι η τρέλα που μας κάνει και δεν δουλεύουμε ακόμα και υπομένουμε το κυνηγητό του κράτους, της εφορίας και όλα αυτά. Εγώ τουλάχιστον όταν άνοιξα το μαγαζί στο Βόλο, ούτε καν μου άφησε ένα χρονικό περιθώριο, ας πούμε, ΦΠΑ, μιας φορολάβρησης για 1-2 χρόνια, όπως πιστεύω ότι θα έπρεπε να έχουν κάνει σε όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες, όχι μόνο στους οργανωποιούς. Δηλαδή να πάρει λίγο τα πάνω το μάστρας και μετά εντάξει, ρε παιδί μου, βάλτε το φόρο το κανονικό, το ΦΠΑ, το έτσι. Δηλαδή, να ανέβει λίγο το κατάστημα. Εγώ τουλάχιστον πλήρωσα ΦΠΑ από το πρώτο τρίμηνο που ξεκίνησα το μαγαζί. Δεν είχα καμία φοροελάμβρηση και δεν είναι μόνο το κράτος. Θα μιλήσω και για το επιμελητήριο, ας πούμε, που και το επιμελητήριο δεν ενδιαφέρεται για τίποτε, ας πούμε. Και δυστυχώς δεν ξέρω και για ποιο λόγο υπάρχει, ας πούμε, το επιμελητήριο στην Ελλάδα τουλάχιστον. Δεν ξέρω στο εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα δεν κάνει απολύτως καμία δουλειά, δεν βοηθάει τίποτα και κανέναν. Οπότε δεν βλέπω και το λόγο γιατί θα πρέπει να πληρώνει ένας ελεύθερος επαγγελματίας το επιμελητήριο. Το επιμελητήριο πληρώνει όλος ο κόσμος. Τι προσφέρει. Δεν θα έπρεπε να πει ρε παιδιά, ξέρεις κάτι. Τώρα το γυρνάμε αλλού, φεύγουμε από τη δουλειά μας. Μπορείτε, ξέρω εγώ τι, για ένα χρόνο να πάρετε ένα δάνειο 5, 7, 10, 2, 1 χιλιάρικο. Με ένα επιτόκιο 5% αντί για 15-17% που δίνει η τράπεζα, ας πούμε. Αυτό είναι μια βοήθεια. Το καταλαβαίνω, αλλά πού έχει βοηθήσει μόνο. Σε 15-20 χρόνια δεν ξέρω αν θα υπάρχει μπάμπι η Ελλάδα. Γι' αυτό δεν μπορώ να σε απαντήσω για την οργανωπία. Δεν ξέρω αν θα υπάρχει η Ελλάδα. Έτσι όπως πάμε, δεν το πάω πολιτικά. Αλλά όταν δεν υπάρχει χρήμα στην αγορά, ο άλλος δεν θα κοιτάξει να πάρει ένα όργανο δυστυχώς. Θα κοιτάξει να φάει να δέσει το παιδί, να το δει, να το μεγαλώσει. Έτσι το όργανο πλέον για μας, και τότε δηλαδή και στην Αθήνα που δούλευα, ήταν είδος πολυτελείας. Το καταλαβαίνω γιατί χωρίς φαγητό δεν ζεις, χωρίς όργανο ζεις. Σήμερα έχει γίνει ένα είδος υπερπολιτελείας. Πρέπει να σου περισσέψουν και να πεις ότι αυτά τα διαθέτω να πάω να πάρω ένα οργανάκι. Ένα παγλαμπά, ένα ζωρέ, ένα πουτσίκι, κάτι τέλος πάντων. Και στον δρόμο μου πας για να το πάρεις, σκέφτεσαι και λες, μήπως μου τύχει καμία στραβή, άστο, θα το πάρω τον άλλο μήνα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα πάρα πολύ. Δυστυχώς. Αγώνας μεγάλος γίνεται και ευελπιστούμε πάντα για το καλύτερο βέβαια. Αλλά κάποια φορά μας φαίνεται και από κάτω. Κανονικά θα έπρεπε να έχουμε κάνει όλοι μας μια ένωση, αλλά δεν ενδιαφέρεται κανείς για τίποτε και κανένας για κανέναν. Δηλαδή θα μπορούσαμε, ας πούμε, να έχουμε να δίνουμε, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, μια εισφορά κάθε χρόνο, κάθε μήνα τέλος πάντων, 5, 10, 20, 30 ευρώ, δεν ξέρω, ξέρω εγώ τι, να αναλαμβάνει, ξέρω εγώ, κάποιος που θα είναι, ας πούμε, πρόεδρος, αντιπρόεδρος, να φέρνει κάποια υλικά, να τα αγοράζουμε αναγκαστικά και εμείς από αυτόν, ας πούμε. Σε φυσιολογικές τιμές. Τώρα θα μου πεις ότι αν το σωματείο των οργανωποιών που έχει φέρει 1 εκατομμύριο καμπάκια, δεν ξέρεις ποιος θα πρωτοπρολάβει να διαλέξει, αν του κάνουν, αν δεν του κάνουν, αν τα πάμε δηλαδή τελικά στην μάπα όλα. Είναι μπέρδεμα μεγάλο. Βασικά το θέμα όλο
είναι ότι θα έπρεπε να υπάρχει ένα συνδικάτο για πολλούς και διάφορους λόγους, ας πούμε. Αλλά δεν ξέρω γιατί δεν υπάρχει. Ή τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω, δεν με έχει ειδοποιήσει κανείς. Αν υπάρχει στην Αθήνα, δεν το γνωρίζω. Είναι όλη η μουσική ελληνική, να παίζουν όσοι μπορούν περισσότερο ελληνικά όργανα, γιατί η μουσική είναι το μόνο μέσο που σε κάνει να επικοινωνήσεις με τον Θεό.